Γιάννη μου, τι θα πάρει. Ένα ρε μαλάκα λέμε. Να και ο Μαστούρης η παρέας εδώ. Ο άλλος ο μαλάκας δεν μπορεί να βάλει Το είπες. Μαστουρομπέι. Αυτά θα φάνε μαλάκα. Δεν φάνηκε. Το γαμίσω. Το βρε. Το πήρες αυτό που έκανε. Έτσι το πήρε. Τελευταία φορά που έκανα. Μαστούρη, έχω εγώ ένα βίντεο να βγάλω. Στα αρχίδια μου. Περίμενε, μην τραβείς. Εδώ, γιατί θα κάνω. Αυτό δεν το πήρε, τρομάρα. Μαστούρη, θα το βάλεις στο ίντερνετ. Ναι, ρε, ξηγά. Να βάλεις την πέτρα καθόλου κι εγώ. Ω! Παύλο! Έλα πάνω εγώ πάω να πετάρω εσένα χρόνο. Το πλάμα. Τι μαλάκες έχεις πάρει. Πω.